Για αυτούς ήμασταν μόνο νούμερα. Άνθρωποι χωρίς αξία. Άχρηστα αντικείμενα. Πριν εισβάλλουν οι Γερμανοί στην Ελλάδα, ήμουν ευτυχισμένη. Πηγαίνα στο μάθημα μουσικής μου κάθε μέρα. Το οδείο ήταν για μένα δεύτερο σπίτι. Τραγουδούσα. Ονειρευόμουν. Δεν θα ξαναπατήσεις εδώ. Δεν έχω δικαίωμα στη μουσική επειδή είμαι Εβραία. Πρώτα έκλεισαν τις εφημερίδες. Η εβραϊκή εφημερίδα στην οποία δούλευε ο θείος μου έκλεισε, αφήνοντας εκείνον και άλλους 300 οικογενειάρχες άνεργους. Σειρά είχαν τα ποδήλατα. Τα Εβραιόπουλα δεν είχαν δικαίωμα να κάνουν ποδήλατο όπως τα άλλα παιδιά. Βέβαια, όπως τα καταλαβαίναμε αργότερα, τα ποδήλατα θα ήταν το λιγότερο. Μας απαγορεύτηκε η είσοδος στους κινηματογράφους, στα θέατρα, στα οδεία, στις πλατείες. Βάλανε λουκέτο στα μαγαζιά μας, κλείσαν τις επιχειρήσεις μας. Τέλος, το κίτρινο αστέρι. Μας ανάγκασαν να βάλουμε ταμπέλες στην καταγωγή, στη θρησκεία μας, απειλώντας τη ζωή μας αν δεν συμμορφωνόμασταν με τους νέους κανονισμούς. Πού να ξέραμε τι θα επακολουθούσε αργότερα. Ως που ήρθαν στο σπίτι μας. Με βρήκανε. Hallo, hallo. Ja, wer ist denn da? Och, ein Mädchen. Eine Scheißjüdin. Na, hab keine Angst. Brauchst keine Angst haben, ich werde da nicht wehtun. Nein, ich werde dich nicht zerstören. Halt deine Fresse. Halt deine Fresse, du gehörst mir. Mir! Mir gehörst du, kapierst du? Εδώ τελειώνει η δική μου ιστορία. Αλλά αυτό ίσως είναι ένα μόνο παράδειγμα. Και τα παραδείγματα είναι χιλιάδες, μυριάδες. Γιατί στην πραγματικότητα ο χρόνος ποτέ δεν τελειώνει. Και η ιστορία επαναλαμβάνεται.
Τα πράγματα ποτέ δεν άλλαξαν. Οι συνθήκες ίσως, αλλά οι άνθρωποι στην πραγματικότητα μένουν ίδιοι.